Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Έχουμε μια μεγάλη αλλαγή. Αποφάσισα τελικά να μην αρχίσω από το παλιό μου account και να αρχίσω σε αυτό που σας είχα πει στα προηγούμενα βίντεο, πως έχω και πιο παλιό και πιο καλό. Είμαστε 3.500 τρόπαια, όπως μπορείτε να δείτε. Και στο εντάξει, το Power League, μόλις λήξει θα αποσάρω πάρα πολύ. Θα προσπαθήσω να φτάσω Mythic, Legendary, τέτοια. Και σήμερα θα σας δείξω το locker μου. Θα αρχίσω από τη Shelly. Εντάξει, τα περισσότερα skin τα έχω και από παλιά. Σε λεπτό. Ωραία. Θα αρχίσουμε από τη Shelly. Την έχουμε 9 power και έχουμε και τα 2 gadget. Έχουμε αυτό το σκηνάκι που το είχαμε πάρει, δεν το είχα αγοράσει, το είχα πάρει από το event που υπήρχε πολύ παλιά. Εντάξει, μας έχει δώσει και αυτό με το Squad Buster, που αν μπει σε κάτι αυτό το σκηνάκι, ωραίο, αλλά προτιμώ αυτό. Εντάξει, μου αρέσει περισσότερο. Νίτα. Έχουμε αγοράσει αρκετά σκηνάκια στην Νίτα. Από παλιά έχω και τα 2 gadget, την έχω 9 power. Έχω αυτό, το Shark και αυτό, που είναι και αυτό τρομερό σκηνάκι. Εντάξει, προτιμώ αυτό, δεν ξέρω, μου αρέσει περισσότερο. Στο Colt, ένας από τους πιο ωραίους παίχτες που μου αρέσει. Όλα γκατσικές σας τα πάω, εντάξει. Και έχω αυτό το καλό skin. Εντάξει, τα άλλα, εντάξει. Απλά είναι. Πάμε στο Bull, που έχουμε μόνο αυτό το σκηνάκι, εντάξει, και αυτό. Έχω, όπως δείτε, 69 στους 83. Ειδικά τώρα πέσει και πολύ εύκολα. Έχουμε αρκετά σκηνά. Έχω και τον κόκκινο Ranger και τον μαύρο Ranger. Εντάξει, μαύρος on top. Περίμενο, τον είχα πάρει, μάζευα πάρα πολύ ελαταμίκο. Μάζευα πάρα πολύ star points και περίμενα πως και πως να τον πάρω παλιά, και τώρα τα παίρνεις εύκολα. Εντάξει. Τον είχα πάει και 25 rank, 26. Θα τους ανεβάσω όλους, γιατί όπως βλέπετε τους περισσότερους έχω πάνω από 20 rank. Επειδή παλιά αυτό είχαμε την οτροπία οι παλιοί να πάμε πρώτα 20 rank. Όχι οι περισσότεροι, αλλά εντάξει, αρκετά άτομα. Εντάξει, έχουμε αυτό το σκηνάκι, αυτό και αυτό. Εντάξει, μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά δεν ξέρω, κάτι δεν μπορώ να το βλέπω έτσι άδειο. Εντάξει, το πω και τίποτα. Στη ρόζα μου αυτό το φοβερό skin. Πολύ ωραίο. Τζέσι, έχουμε αυτό το skin. Ωραίο, καλοκαιρινό. Μ' αρέσει. Ο Dynamite. Εντάξει, έχουμε το Classic. Έχουμε και αυτόν που τον είχα αγοράσει παλιότερα. Το Sanda. Στο Tick. Δεν έχουμε καθόλου. Θέλω να αγοράσω και το Tick, γιατί είναι ωραίο. Ίσως αγοράσω και το Καβουροπάτ, που το αγοράσω και στο προηγούμενο account, επειδή μ' άρεσε πάρα πολύ. 8-bit, εντάξει, το κλασικό σκηνάκι που παλιά είχαμε, που αγοράσαμε, που ήταν φτηνό. Ρίκο. Έχω το Guard Ρίκο. Έχει φοβερά σκηνό Ρίκο. Το Chicken Ρίκο. Το Firefly Ρίκο από το Battle Pass. Το Final Boss Ρίκο. Αυτά. Εντάξει, το αγαπημένο είναι αυτό. Μ' αρέσει. Daryl. Αυτό το σκηνάκι δεν ξέρω αν υπάρχει να το αγοράσεις, αλλά ναι, νομίζω είναι OG αυτό το σκηνάκι. Πολύ λίγα άτομα το έχουν. Αλλά είναι φοβερό σκηνάκι. Έχω και το Mega Box, όπως μπορείτε να δείτε. Εντάξει, αυτό το σκηνάκι δεν παίζεται. Penny δεν έχουμε. Εντάξει. Carl, έχουμε το Hot Rider Carl. Φοβερό και αυτό σκηνάκι. Αυτό από το Battle Pass, που είναι το μοναδικό νομίζω που δείχνει τα πόδια του ο Carl. Εντάξει, μετά έχουμε αυτό. Και αυτή η μηχανή. Τι να ξεχάσει. Και ο Goblin Carl. Γενικά έχω πολλά σκηνάκια στο Carl. Τσάκι δεν νομίζω πως έχω. Ναι, δεν έχω.
Εντάξει, θα αγοράσουμε σιγά σιγά σε όλους συνάχεια από ένα. Εντάξει, Gray δεν έχω, τον ανέβασα και πρόσφατα. Αυτός που τον είχα πάρει από event, αν θυμάσαι, μου έπρεπε να κάνεις 12 win ή 9, δεν θυμάμαι. Εντάξει, έχω το απλό που έκανε 500, όχι blinks, πώς λέγονται, τα mov, τα ξέχασα. Ούτε στου έχουμε. Αλλά γενικά που έχει κάνει το update το Brawl Star, παίρνεις πολύ εύκολα παίχτες και δεν προλαβαίνεις να τους ανεβάσεις, εντάξει, πάμε τίποτα. Frank έχουμε, δεν έχουμε δυστυχώς. Έχω αγοράσει και ένα καινούργιο mic να ακούμε καλύτερα. Εντάξει, από αυτό το BB Lante, αν το λέω σωστά. Ούτε B έχουμε. Νάνι έχουμε αυτό skin, αρέσει πάρα πολύ, ο Μπέλι Νάνι. Θέλω και πάρα πολύ να πάρω αυτόν, το με τα 200 gems. Και αυτό είναι φοβερό. Edgard δεν έχουμε. Ούτε Griff. Καλό Griff έχει πάρα πολύ skin. Έχει 2 μαζί με το Silver. Ούτε Groom δεν έχουμε. Pony, εντάξει, έχουμε αυτό το Food Bonnie. Καλά είναι και αυτό. Ούτε Gale. Θα είχα το OG skin με το Bad Pass, αλλά δεν είχα το Dead Gems. Αλλά δεν το είχα αγοράσει. Ούτε τη Colette. Δυστυχώς, εντάξει, τότε μάζευε στα Gems περισσότερο. Γιατί ήταν δύο σεζόν να μαζέψει, πώς θα λένε, ούτε Λόλα. Νόμιζα πως θα πάρει αυτό το Ball Pass, το Brawl Pass. Εντάξει, Sam είναι από τους καινούργιους παίχτες. Νομίζω και αυτό το skin έχω και αυτό. Φοβερά και τα δύο. Αλλά νομίζω ότι είναι πιο ωραίο, δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι τα animation. Ο Hank, εντάξει, ένα απλό σκηνάκι. Ο Pearl που έχουμε και το απλό σκηνάκι. Αλλά εντάξει, δεν έχουμε. Είναι με τους καινούριους αυτούς. Μου έχουν δώσει πάρα πολλά σκηνάκια απλά. Τώρα παρατηρήσεις πως δίνεις πιο εύκολα σκηνάκια παρά Gadget και Star Power. Έχουμε αυτό που το έχω αγοράσει παλιά, το Night Witch Mortis. Εντάξει, έχει πάρα πολλά σκηνάκια. Ο Mortis, εντάξει. Τάρα. Είναι μία από τις αγαπημένες μου παίχτες. Και όπως είναι αυτό με το Miss Ford, Τάρα, φοβερό. Και μ' άρεσε και η έκδοση, η τελευταία που βλέπετε, η κόκκινη. Ο Jean, που δεν έχουμε σκηνάκια, αλλά θέλω να αγοράσω σε αυτόν. Max, και αυτή είναι από τις αγαπημένες μου παίχτες. Που έχουμε τώρα σκηνάκι, Hermes Max. Και αυτός είναι από τους αγαπημένους παίχτες, είναι από τους πρώτους μου κιόλας που μου άρεσε. Ο Agent P, Pop, πάντα το συμπαθούσα αυτό το παίχτη. Ο Sprout, εντάξει δεν έχουμε σκηνάκι. Byron που τον έχουμε και Max, τα έχουμε όλα όσα χρειάζομαι. Και έχουμε αυτό το φοβερό σκηνάκι. Το έχω αγοράσει και αυτό. Με blinks, 5.000. Ο Squeak που έχουμε την πράσινη μπάλα αυτή. Εντάξει, ωραίο σκηνάκι. Εντάξει, μέτριο. Ο Lou που έχουμε αυτό το σκηνάκι και νομίζω είναι τα καλύτερά του. Έχω Ραφ, ούτε αυτό το Bad Pass είχαμε αγοράσει δυστυχώς. Γιατί συνήθως, εντάξει, τα gems δεν βγαίνανε και παλιά αγοράζα κανένα skin και τέτοια. Ο Buzz έχουμε και του Brawl Pass, αλλά και αυτό που είχαμε κερδίσει. Φοβερά σκηνάκι και τα δύο. Ο Fang που δεν έχουμε ούτε σκηνάκι σε αυτόν. Η Eevee ούτε αυτή. Εδώ έχουμε πολλά σκηνάκια. Έχουμε αυτό και αυτό. Τώρα νομίζω αυτό είναι πιο ωραίο. Ό,τι είναι καινούριους παίκτες για μην έχουμε, δεν έχουμε. Grey. Έχουμε αυτό το Runaway. Grey. Και αυτός είναι καινούργια παίκτρια. Και αυτός είναι καινούριος. Ο Dragon Back. Ο Chang. Που ούτε αυτός έχει. Αυτή είναι η Amazing Charlie. Το skin. Εντάξει, είναι απλό. Ο Μίκο που τον έχουμε Max και έχουμε αυτό το φοβερό σκηνάκι που το έχω αγοράσει και από με Blinks. Και Hyperchuck. Εντάξει.
Λίλη, εντάξει δεν έχουμε σκηνάκι. Όπως βλέπετε έχω πολλούς περισσότερους 20 rank. Η Sakura Spike, φοβερό και αυτή. Αρέσει πάρα πολύ το skin, αλλά εντάξει δεν παίζεται αυτό με τα 300. Εντάξει, φοβερό. Και έχουμε ο Crow, που θα αγοράσουμε και σύντομα σε αυτό το σκηνάκι. Leon. Ο Leon θα είναι ο πρώτος που θα είναι skin. Δεν παίζεται ο Leon, ούτε εδώ δεν έχω. Ο Leon είναι και πάρα πολύ καλός παίχτης. Αυτά που βλέπετε. Μας έχουν μείνει άλλους παίχτες. 12, 15, 17, αν μέτρησα σωστά. Μαζί με αυτό 18. Εντάξει, τους παίρνουμε εύκολα. Όπως βλέπετε, τους περισσότερους έχω 20 rank. Μισό λεπτό. Monster Trophies μου έχουν μείνει 6 να τους πάω 20 rank. Και αυτή τη σεζόν θα πουσάρω να τους ξαναπάω κάποιους 25 rank. Όπως ποιος είναι εδώ. Εντάξει, γιατί έπεφταν από τη season γιατί το έχω παρτίσει παλιά. Ο Γκέιλ, ο El Primo που είδατε πριν και ποιος άλλος ήταν. Καλά, τέλος πάντων. Αυτά που βλέπετε τσεμάγκες. Πατήστε ένα like και ένα subscribe και κάντε share στους φίλους σας αν σας άρεσε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα βίντεο επόμενο. Ευχαριστώ. Γεια σας.